φουγαριά που κόψανε. Ναι. Κέντρο Μαλλιάς, 12 Απριλίου 2024. Θερμοκρασία περιβάλλοντος 23 βαθμοί περίπου. Παραπάνω. Ευτυχώς που έβαλε λίγο σύννεφο, γιατί δεν θα στεκόμασταν εδώ από τη ζέστη. Είμαστε στον κάμπο και εδώ βράζει ο τόπος. Μικροχειρουργική να τας. Ναι, είναι επέμβαση ακριβίας. Να θηλυκώσουν καλά μες στο φλοιό για να κολλήσουν. Και το τέταρτο πασαλάκι. Εδώ έχει ανοίξει λίγο, Χρήστο, πειράζει. Για δες το. Με τον άιλον. Και το σύρμα μας. Το κοστούμι της. Έχει δικαστικό ενδιαφέρον αυτό. Το μπουκέτο. Είναι μπουκέτο. Δέσιμο τώρα. Οπότε μαζί με τη φύση γίνεται γεννήτωρας και ο άντρας. Εν προκειμένου πάνω στην ελιά. Ναι. Βέβαια. Είναι ένα είδος γονιμοποίησης. Ναι. Το αλλάζει από άγριο σε ήμερο. Κάηκαν τα δέντρα αυτά. Αγριέψανε. Τσαντιστήκανε. Και ήρθε ώρα τώρα να γίνουν αρνάκια, ήμερα. Εμείς, Χρήστο, είμαστε της οικολογίας. Χωρίς κάποια ιδεολογία, δηλαδή από εμπειρία και από αγνή αγάπη για τα πράγματα. Βάζουμε και την άμμο μας μέσα. Το κτήμα εδώ έχει την καλύτερη άμμο. Καλύτερη και από μάντρα με οικοδομικά υλικά. Από εδώ παίρνουν. Από εδώ παίρνουν, ναι. Μας έχουν ρημάξει. Μας έχουν ρημάξει, δεν είναι τίποτα. Σε κάποιον έδωσε ο Βασίλης, δεν ξέρω σε ποιον, κάτι φορτηγά. Τακτοποίηση άμμου, να πάει παντού. Σε αυτή την άμμο τι δοκιμή, Χρήστο, έχεις παρακολουθήσει?
Η ελιά πιο πολύ, εντάξει. Έχω βάλει κάτι γκροθάρια εκεί πάνω που έχει πολύ άμμο. Γίνεται, Δεν ξέρω αν θα πιάσει. γίνεται. Ελιά στην άμμο, μπράβο. Έχω δει όμως και τα αρωματικά φυτά, δηλαδή εδώ βγάζει θυμάρι στην άμμο. Στο αμμώδες, όχι σχέτη άμμο, αλλά βγάζει θυμάρι. Έχουμε και θυμάρι στο κτήμα. Λοιπόν, και δυόσμο έχω, μέντα έχω δει. Αυτό ήτανε. Και τώρα το νεράκι του. Πότισμα. Αυτή η δουλειά πρέπει να γίνεται κάθε 2-3 μέρες μέχρι να πιάσουν τα κεντράδια και να μολύσουν. Απίκο και από πάνω θα είμαστε να τα ποτίζουμε. Τσούκου τσούκου το νεράκι. Πάει και αυτή η κοκόνα, έγινε. Άντε καλορίζικα.